Καταρχήν ξέραμε ότι το μάτι σήμερα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη ομάδα του αθλήματος, με διαφορά νομίζω από τις άλλες ομάδες. Εμείς είχαμε το μέρα προβλήματα όλη την εβδομάδα. Προβλήματα τραυματισμών, προβλήματα με το Final Four των Νεανίδων που γίνεται χθες και αύριο. Και προσπαθήσαμε να ξεκουράσουμε όσο μπορούσαμε αθλήτρες που είναι πάρα πολύ βαρημένες. Ταυτόχρονα τραυματισμοί, ασθένειες και το Final Four μας προσυντώνησε όλη την εβδομάδα. Όλη την εβδομάδα κάναμε προπόνηση με 6-7 άτομα. Παρ' όλα αυτά, νομίζω η εικόνα μας διαβίωση ήταν καλούτσικη, δεν ήμασταν κακοί. Τα παιδιά προσπαθήσανε και νομίζω ξεκινάει μια εβδομάδα, όπως είπα, τη μεγάλη εβδομάδα για μας, με τις καλύτερες προοπτικές. Δεν κουραστήκαμε σήμερα και τα παιδιά που ήταν άνοιντες μείναν αρκετά έξω, δεν είχαν μεγάλη επιβάρυνση, οπότε θεωρώ ότι τα παιδιά δεν κουραστήκανε. Δεν σας είπα, ο μεγάλος μας στόχος είναι η Τετάρτη και το Σάββατο. Νομίζω ότι στην εβδομάδα δούμε και την Γεωργίευα αν είναι έτοιμη. Να παρουσιαστούμε όσο μπορούμε καλύτερα στο επόμενο παιχνίδι. Να σας πω κάτι, εγώ είμαι χαρούμενος με την ομάδα μου παρόλα τα προβλήματα που έχουμε. Αν ήταν οποιαδήποτε άλλη ομάδα στη θέση μας θα έχει διαλυθεί. Εμείς παρόλα αυτά βλέπετε παρουσιάζει μια αξιοπρεπή εικόνα. Τα παιδιά προσπαθούν και αυτό είναι το πιο θετικό απ' όλα. Η αξιοπρέπεια που δείχνει η ομάδα μας σε όλες τις μορφές. Είναι ένα παιδί που έρχεται μαζί μας, δουλεύει μαζί μας και δεν του δόθηκαν οι ευκαιρίες. Σήμερα με την πρώτη ευκαιρία που βρήκα, της έδωσε ευκαιρία να πάρει μια μυρωδιά της Βολή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζουμε ότι τα παιδιά του αύριο στο κήπεδο και να μπορέσουμε Τετάρτη και Σάββατο να κάνουμε αυτό που πρέπει.